Στο σημερινό βίντεο πάμε οδικός στην Κωνσταντινούπολη. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην Θεσσαλονίκη και θα σας δείξω ακριβώς πόσο κοστίζει να πάτε Κωνσταντινούπολη, γιατί ξέρω ότι πάρα πολλοί θα θέλατε να πάτε Κωνσταντινούπολη, αλλά μπορεί να μην θέλετε να μπείτε σε αεροπλάνο. Υπάρχει και η επιλογή του αμαξιού προφανώς. Θα σας πούμε το κόστος, θα σας πούμε πόση ώρα είναι, γύρω σε 6 ώρες και κάτι, αν δεν κάνω λάθος. Θα σας πούμε από ποια σύνορα να μπείτε για να μην πετύχετε κίνηση. Η ώρα αυτή τη στιγμή είναι 10 το πρωί. Ξεκινάμε τώρα για να είμαστε μια χαλαρή ωρούλα να φτάσουμε. Αυτά, πάμε. Λοιπόν, μόλις φουλάραμε το αμάξι, ήταν τελείως άδειο, οπότε έχει πάρει 100 ευρώ και ξεκινάμε απευθείας για Τουρκία. Το GPS λέει 7 ώρες και 1 λεπτό. Δεν ισχύει, είναι λίγο λιγότερο. Έτσι πάμε με βάση χιλιόμετρα. Ναι, δεν μου βγάζει κίνηση στα σύνορα, γι' αυτό το λέω. Αλλά θα το δούμε στην διαδρομή. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, μόλις κάναμε στάση, μετά από 2 ώρες και κάτι βρήκα την πρώτη τουαλέτα στο δρόμο. Σκεφτείτε ότι από Θεσσαλονίκη προς Τουρκία, έτσι, περνάμε από Κομοτηνή, Αλεξανδρούπολη και πάει λέγοντας. Δεν υπάρχει ούτε ένα ΣΕΑ, δεν υπάρχει ούτε μια στάση για να κατουρίσεις. Σκεφτείτε ότι κρατιόμουν πόση ώρα και εν τέλει αυτό που βρήκαμε είναι αυτό εδώ. Έτσι, κάτσε να γύρω στην κάμερα. Βεσέ λέει, αν το κάνει ο Θεός Βεσέ, και είναι αυτό εκεί. Εντάξει. Μέσα έχει τουρκικές. Να μου πεις στην Τουρκία πάμε, οπότε είναι λογικό. Οπότε αυτό που θέλω να πω είναι ότι για να βρείτε βενζινάδικο, ΣΕΑ, κάτι για να σταματήσετε, θα πρέπει να βγείτε σε έξοδο. Πάνω στην Εγνατία, αυτή είναι εδώ τη συγκεκριμένη, δεν υπάρχει τίποτα απολύτως. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, έχουμε μπει Τουρκία εδώ και αρκετή ώρα. Σκεφτείτε ότι από Θεσσαλονίκη που σταμάτησα να βάλω βενζίνη, γέμισα το αμάξι με 100 ευρώ γιατί ήταν άδειο. Και το έκαψα μέχρι να φτάσω στην Τουρκία, έτσι, γιατί έτρεχα λίγο. Η βενζίνη προφανώς, τα βενζινάδικα που σταμάτησα δεν ήταν για πάρα πολύ καλή. Γέμισα με 100 ευρώ κυριολεκτικά όμως. Και αυτή τη στιγμή σταμάτησα να γεμίσω το αμάξι στην Τουρκία και το γέμισα άδειο πάλι με 45 ευρώ. Θέλω να δω αυτά τα 45 ευρώ πόσα χιλιόμετρα θα μου βγάλουν, πόσο καλή δηλαδή είναι η βενζίνη. Έτσι και θα σας ενημερώσω προφανώς. Αλλά σε περίπτωση που θέλετε να έρθετε στην Τουρκία, σίγουρα βάλτε βενζίνη στην Τουρκία γιατί είναι πολύ πιο φτηνή. Σε μία ώριτσα θα είμαστε στην Κωνσταντινούπολη, οπότε τα λέμε σε μία ώρα. Έχουμε φτάσει στη Κωνσταντινούπολη. Σήμερα η μέρα είναι νούμερο 2, οπότε θα κλείσω το βίντεο το οδικός για να κάνω τα επόμενα βιντεάκια που θα έρθουν. Θα σας πω λίγο περίπου πάνω κάτω πόσα χάλασα και αν αξίζει να το κάνετε οδικός. Εμείς ξεκινήσαμε από Αθήνα. Οπότε Αθήνα-Κωνσταντινούπολη, τα διόδια είναι γύρω στα 47 ευρώ συνολικά. Συν 145 ευρώ βενζίνη, πέσει άλλο ένα 50 θα βάλω σίγουρα από Θεσσαλονίκη για να επιστρέψω Αθήνα. Οπότε θα βάλω 200 ευρώ χοντρικά. Οπότε 250 ευρώ πήγαινε έλα, έτσι, διόδια και βενζίνη. Συν 50 ευρώ που χάλασα για να μείνω στη Θεσσαλονίκη ένα βράδυ, γιατί δεν ήθελα να το κάνω σερί 10 ώρες ταξίδι. Θέλω να το σπάσω σε 4 ώρες Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Και από Θεσσαλονίκη είναι 6 ώρες και κάτι η Κωνσταντινούπολη. Εγώ θα σου βάλω χοντρικά για να μην κάθομαι τώρα να κλέβω με τα 1 ευρώ, 5 ευρώ πάνω, 5 ευρώ κάτω. Θα σου βάλω 300 ευρώ. Πήγαινε έλα Κωνσταντινούπολη. Και έχεις το αμάξι σου, είσαι χαλαρός, ξεκινάς ό,τι ώρα γουστάρεις, σταματάς όπου θέλεις, βλέπεις τη διαδρομή που είναι πάρα πολύ όμορφα κάποια τοπία που περνάς. Συν το ότι αν θες να ψωνίσεις από Κωνσταντινούπολη, έχεις το αμάξι που μπορείς να το φορτώσεις όπως γουστάρεις. Αν ερχόσουν ένα αεροπλάνο, θα γλιτώνεις πάρα πολύ σίγουρα γιατί είναι μία ώρα, μπαμ, 45 λεπτά πρέπει να είναι η πτήση, δεν την έχω κάνει ποτέ. Σίγουρα θα γλιτώνεις πάρα πολλά πράγματα, αλλά θα είχες το βαλίτσες, το αεροδρόμιο να φύγεις με ταξί για να έρθεις στο κέντρο της Κωνσταντινούπολης και. Εμένα η άποψή μου είναι αξίζει να το κάνετε με αμάξι. Σας έχω βάλει και το συνολικό κόστος, αξίζει με 1000 να την επισκεφτείτε, είναι πάρα πολύ όμορφη πόλη. Δεν ξέρω αν την έχετε επισκεφτεί, γράψτε μου στα σχόλια όσοι έχετε έρθει την εμπειρία σας και πείτε μου αν σας άρεσε το βιντεάκι. Like προφανώς, subscribe και ανοίγεις το καμπανάκι για το επόμενο βίντεο.